Γεια σας, είμαι ο Νίκος Μαργαριτέλης και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Sport Science 360. Τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερος κόσμος τρέχει. Και όταν λέω τρέχει, εννοώ ότι μπαίνει στη διαδικασία να συμμετέχει σε ημιμαραθωνίους, μαραθωνίους, αγώνες δρόμου και γενικά να θέτει στόχους που θέλει να επιτύχει. Έτσι, η συζήτηση γύρω από τα παπούτσια τρεξίματος και το Advanced Footwear Technology έχει ανοίξει για τα καλά. Θα με βοηθήσουν αυτά τα παπούτσια, θα βελτιώσουν την απόδοσή μου, θα με προστατεύσουν από τραυματισμούς. Βοηθάει η carbon πλάκα ή μήπως είναι τζάμπα χρήματα? Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τα παπούτσια τρεξίματος. Γιατί στο ερώτημα αν υπάρχει κάποιο παπούτσι το οποίο είναι το καλύτερο, η απάντηση σχεδόν πάντα είναι εξαρτάται από τον στόχο. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε σε δύο ερωτήματα. Πρώτον, βοηθάνε αυτά τα παπούτσια στο να αυξήσουν την απόδοση? Και δεύτερον, μας βοηθούν να αποφύγουμε τους τραυματισμούς? Αυτός είναι και ο λόγος που για πρώτη φορά στο Sport Science 360 θα έχουμε δύο άρθρα σαν οδηγό. Πάμε λοιπόν να δούμε πιο συγκεκριμένα ποια είναι τα άρθρα που θα έχουμε σήμερα μαζί μας στο επεισόδιο αυτό. Τα τελευταία χρόνια έχουν δημοσιευτεί αρκετά άρθρα σχετικά με τα λεγόμενα Carbon Plated Super Shoes. Σε μια πρόσφατη συστηματική ανασκόπηση και μετα-ανάλυση, το συμπέρασμα ήταν ότι τα Carbon Plated παπούτσια συνδέονται με μείωση σε διάφορους δείκτες μεταβολικού κόστους και οικονομίας τρεξίματος, με ένα μέσο όφελος περίπου 2 με 3%. Οι συγγραφείς, ωστόσο, επισημαίνουν ότι το όφελος δεν μπορεί να αποδοθεί αποκλειστικά στην carbon πλάκα, αλλά είναι πιθανότατα ένας συνδυασμός του αφρού, της γεωμετρίας και της πλάκας. Φαίνεται λοιπόν ότι αν ο στόχος σου είναι η μέγιστη επίδοση, ένα τέτοιο παπούτσι μπορεί να σου δώσει ένα μικρό αλλά σημαντικό πλεονέκτημα. Ειδικά αν σκεφτούμε ότι σε ορισμένες περιπτώσεις βελτίωση ακόμα και ίση με 1% μπορεί να επιφέρει σημαντικά αποτελέσματα. Αναφορικά με την πρόληψη τραυματισμών, το άρθρο είναι μια συστηματική ανασκόπηση ομπρέλα, δηλαδή μια ανασκόπηση των ανασκοπήσεων για παράγοντες κινδύνου τραυματισμών που σχετίζονται με το τρέξιμο. Εδώ, το βασικό συμπέρασμα είναι ότι οι τραυματισμοί στο τρέξιμο είναι πολυπαραγοντικοί και ως εκ τούτου πρόκειται για ένα αρκετά σύνθετο φαινόμενο. Γι' αυτό και δεν υπάρχει ένα μαγικό χαρακτηριστικό, στην περίπτωσή μας για παράδειγμα ένα είδος παπουτσιού, που να εξηγεί τα πάντα ή έστω ένα σημαντικό κομμάτι των τραυματισμών. Άλλοι παράγοντες που φαίνεται να εμπλέκονται περιλαμβάνουν τα χαρακτηριστικά της προπόνησης, ανατομικούς και εμβιομηχανικούς παράγοντες, παραμέτρους υγείας και τρόπου ζωής. Συγκριτικά με το θέμα της απόδοσης που αναλύσαμε προηγουμένως, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι και πειραματικά το θέμα των τραυματισμών είναι πολύπλοκο. Διότι μιλάμε για μια μεταβλητή την οποία για ηθικούς λόγους δεν επιτρέπεται να προκαλέσουμε στα πλαίσια μιας έρευνας. Έτσι, ουσιαστικά αναζητούμε αναδρομικά από υπάρχοντα δεδομένα πιθανές αιτίες. Στηριζόμαστε σε case reports, εργαστηριακά μοντέλα και προσομοιώσεις. Δυστυχώς όμως, σχεδόν όλα τα προγνωστικά μοντέλα τραυματισμών, από τα πιο απλά έως και τα πιο σύνθετα, έχουν αποτύχει να οδηγήσουν σε ασφαλή συμπεράσματα. Οπότε, εν συντομία, για απόδοση, η κατηγορία των Super Shoes φαίνεται να βελτιώνει την οικονομία τρεξίματος κατά περίπου 2 με 3%. Για τους τραυματισμούς, δεν μπορούμε να έχουμε ξεκάθαρη εικόνα για το εάν και κατά πόσο η κατηγορία αυτών των παπουτσιών μπορεί να προσφέρει κάποιο όφελος ή οποιονδήποτε κίνδυνο. Τα τελευταία χρόνια, αναφορικά με το θέμα των τραυματισμών κατά το τρέξιμο, έχει εμφανιστεί στη βιβλιογραφία μια πολύ πρακτική ιδέα που κερδίζει έδαφος. Πρόκειται για το λεγόμενο comfort filter, δηλαδή το παπούτσι που νιώθεις εσύ πιο σωστό και άνετο σε σένα μπορεί τελικά να είναι και η πιο ασφαλής επιλογή. Η μεγαλύτερη αντιλαμβανόμενη απορρόφηση και η συνολική θετική αξιολόγηση του παπουτσιού φαίνεται να συσχετίζονται με χαμηλότερο κίνδυνο τραυματισμού. Ενδιαφέρουσα άποψη, η οποία ωστόσο απαιτεί περαιτέρω πειραματικά δεδομένα. Παράλληλα, υπάρχει μια τάση κατά διαστήματα να ακούμε φράσεις όπως «τρέξει ξυπόλυτος γιατί είναι πιο φυσικό». Όντως, το πέλμα είναι γεμάτο μηχανοϋποδοχής και αισθητηριακή πληροφορία. Αυτό το input επηρεάζει την κίνηση, τη σταθερότητα και την τεχνική. Ωστόσο, αναφορικά με την πρόληψη τραυματισμών κατά το τρέξιμο, δεν υπάρχουν επαρκή δεδομένα για να μπορούμε να ισχυριστούμε με ασφάλεια ότι το να κάνεις προπόνηση ξυπόλυτος μπορεί να έχει ωφέλη. Τέλος, αρκετοί άνθρωποι μπαίνουν στη διαδικασία να συμμετέχουν σε ημιμαραθωνίους και μαραθωνίους για την εμπειρία, για την παρέα, για το challenge και υπάρχουν και κάποιοι που πάνε χύμα εντελώς. Υπάρχει μια παγίδα όμως. Ένας τέτοιος αγώνας δεν είναι απλή υπόθεση. Κατά την άποψή μου, το πιο σημαντικό δεν είναι να ψάχνεις εξ αρχής το σωστότερο παπούτσι.
Το πιο σημαντικό είναι να έχεις οργανώσει σωστά την προπονητική προετοιμασία. Γιατί το παπούτσι μπορεί να σου δώσει ένα μικρό πλεονέκτημα ή μια πιο άνετη αίσθηση, αλλά δεν αντικαθιστά σε καμία περίπτωση την προετοιμασία που χτίζεται μήνες ή και χρόνια πριν. Σωματικά αλλά και πνευματικά. Και για να το πω όσο πιο απλά γίνεται, αν το σώμα και το μυαλό δεν είναι έτοιμα να αντέξουν το προπονητικό φορτίο και την επιβάρυνση, ένα παπούτσι δεν πρόκειται να σε σώσει. Στο διατάφτα, αν ο στόχος σου είναι η αγωνιστική επίδοση, για τα carbon plated super shoes υπάρχουν δεδομένα ότι μειώνουν το ενεργειακό κόστος. Αν ο στόχος όμως είναι να τρέχεις συστηματικά χωρίς τραυματισμούς, το θέμα γίνεται περισσότερο σύνθετο και θολό και δεν φαίνεται να εξαρτάται απαραίτητα από το παπούτσι. Όπως και να έχει, η επικοινωνία και συνεργασία με κάποιους επαγγελματίες για τον σχεδιασμό της προπόνησης και της διατροφής μπορεί να προλάβει και να διορθώσει πολλά από τα ενδεχόμενα προβλήματα. Για το σημερινό επεισόδιο θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ στον Σπύρο Ιατρόπουλο, υποψήφιο διδάκτορα και ερευνητή στο Πανεπιστήμιο Ζαν Μονέ της Γαλλίας, για τις συζητήσεις μας πάνω στο θέμα των παπουτσιών τρεξίματος. Αυτό ήταν το Sport Science 360 και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Χαιρετώ!